Καλημέρα, ένα φοιτητή σκέτο θα ήθελα, γιατί να ξέρετε, κάνω και διατροφή. Ναι, φυσικά, βεβαίως. Και σκέτο εννοείται, γιατί ξέρετε, κάνω και διατροφή. Ναι, εννοείται. Γενικά προσέχω πολύ τελευταία. Ούτε ζάχαρη, ούτε λιπαρά. Όχι. Μόνο διατροφή. Τέλος, δεν πάει άλλο. Φυσικά, εννοείται. Απλά μία ερώτηση. Κρέπες έχετε? Φυσικά, ναι, και γλυκές και αλμυρές. Όχι για εμένα, για μια φίλη μου. Τι κρέπες έχετε? Ξέρω εγώ απ' όλα. Τι θα θέλατε για τη φίλη σας? Κάνε μία κρέπα με μερέντα, μπισκότο, μπανάνα, καπρίς. Θα της αρέσει πολύ της φίλης μου. Αλίμονο σε εμάς που... Ξέρω. Κάνετε διατροφή. Σχεδόν θα το ξέχναγα. Κάντε μου και ένα τόστ με κασέρι, ζαμπόν, μπέικον, μαγιονέζα, όχι light, το θέλει έτσι μπαμπάτσικο. Ναι, φυσικά. Ορίστε. Καλή σας όρεξη. Ευχαριστώ. Δηλαδή, ευχαριστεί η φίλη μου. Εγώ κάνω διατροφή. Ναι, βρε, τι. Παιδιά είμαστε.